Κάνουμε φάρσα στο φαρσέρ. Κάνουμε το ένα μέσα στο άλλο. Δεν το ξέρω, μαλάκα. Έλα, Βαλέξη, λοιπόν. Τι θα το κάνουμε? Δεν ξέρω. Τι λες? Πάμε έξω, καταρχάς δεν φαίνεται τίποτα. Το κάνουμε. Λοιπόν, η ώρα είναι κάπου 12:01. Ο Τσάχ είναι πάνω, κοιμάται ακόμα. Κάτσε, επειδή μας έχει γαμίσει αυτές τις μέρες με τα δυναμητάκια. Το νέο μου παιχνίδι, μαλάκες. Μας χρησιμοποιεί για το content, παιδιά. Και σήμερα θα το χρησιμοποιήσουμε εμείς για το κάνουμε κάτι τρόπο. Σήμερα θα κάνουμε φάρσα στο φαρσέρ. Ωραία, έλα λοιπόν. Τι θα κάνουμε? Έχουμε σκεφτεί να βάλουμε 4 κατσαρολάκια που έχουμε πίσω από το μπαλκόνι γιατί έχει ανοιχτεί. Θα πάμε από πίσω από τον κύβο. Πάμε να το δείξουμε. Ναι, πάμε. Έτσι. Λοιπόν, φτάνουμε από εδώ. Θα φέρουμε τη σκάλα. Θα βαλώσουμε όμως. Θα βρούμε να σου. Μαλακίες. Θα ανεβεί κάποιος. Μαλάκες θα μαλακίες. Θα ανεβεί κάποιος πρώτα. Πάρουμε τις κατσαρόλες και θα τις βάλουμε. Πάμε να φτιάξουμε τις κατσαρόλες. Θα βάλουμε το ένα μέσα στο άλλο. Θα βάλουμε από 3. Κάτσε. Πεις παιδιά τα νύχια μου σας αρέσουνε. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Sorry. 5 έχουμε. Εντάξει, τη σκάλα κάτω βγαίνει. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τη σκάλα και να βγάλουμε αυτά έξω. Πες να είναι μικρή σκάλα. Όντως, μαλάκα. Άμα δεν θα δούμε τι θα κάνουμε. Είναι μικρή ρε. Σιγά. Μάλακα θα πέσω. Περίμενε. Έλα. Κάπως να με κρατάει. Κράτα το. Πάνω σου φέρω τις κατσαρόλες.
Μαλακίες, Άρα δεν το ξέρω.